Θέλεις να αυξήσεις πωλήσεις στο Scrooge με επιλογές προβολής που ταιριάζουν ακριβώς στα μέτρα σου? Είμαι η Ζήνη από το International Partner Success και έχω να σου δείξω τον τρόπο. Ανανεώσαμε το εργαλείο διαφήμισης και σου έχουμε δύο στρατηγικές κομμένες και ραμμένες στα μέτρα σου: τα Standard Ads και τα Strategic Ads. Πάμε να τα δούμε αναλυτικά. Μπορεί να θέλεις τον αυτόματο πιλότο. Σε αυτή την περίπτωση επιλέγουμε Standard Ads. Τι κάνουν ουσιαστικά? Εσύ ενεργοποιείς κατηγορίες και brands και ο μηχανισμός επιλέγει αυτόματα τα προϊόντα που έχεις με την πιο αυξημένη ζήτηση. Και το καλύτερο, πληρώνεις μόνο να γίνει πώληση. Ιδανικό ρίσκο. Αν πάλι θέλεις να έχεις τον απόλυτο έλεγχο, και σε καταλαβαίνουμε, η λύση για σένα είναι το Strategic Ads. Ουσιαστικά με το Strategic Ads επιλέγεις εσύ τα προϊόντα που θες να προβληθούν περισσότερο. Μπορεί να έχεις νέα είδη, μπορεί να έχεις τέλειες προσφορές ή και εποχιακά. Τους δίνεις ακριβώς το boost που χρειάζονται. Με ένα πολύ απλό cost per click μοντέλο. Και το απόλυτο hack, ο συνδυασμός. Έχεις Standard Ads για να σου τρέχουν στον αυτόματο τα ταχυκίνητα προϊόντα και επιλέγεις Strategic Ads εκεί που θες να χτυπήσεις τον ανταγωνισμό. Μην χάνεις άλλο χρόνο. Μπες τώρα στο χώρο συνεργατών, δες το ανανεωμένο εργαλείο διαφήμισης και δες και τις πωλήσεις σου να αναβαίνουν. Ξεκίνα τώρα!